Ναι, πολεοδομία. Καλημέρα σας. Μία καταγγελία θέλω να κάνω. Στους απελογκήπους, στην οδό Λακωνία, στο νούμερο 8, κλείνουν τη βεράντα με μια τζαμαρία. Ναι, αν έρθετε αυτή τη στιγμή θα τους πιάσετε από αυτοφόρο. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Τμήμα τροχέας πατησίων. Λοιπόν, το υπαριθμό ΙΖΒ 8742 έχει παρκάρει παράνομα έμπροσθεν νεογερθής σας οικοδομής. Επιληφθείτε παρακαλώ. Ρε, εμένα δεν γίνεται, να με θυμάσαι. Μπαμπάκα μου, μπαμπάκα μου! Και εσύ είσαι η Μανουλίτσα μου, Μανουλίτσα μου! Μαμά, θέλω παγωτό! Εσένα είπε μαμά. Εμένα. Δόξα τω Θεώ, Πελαγία μου, είσαι καλά? Ο κύριος. Πελαγία μου, εγώ είμαι ο άντρας, ο Μπάμπης, κάτσε. Ποιος άντρας μου, βρε! Εγώ πάω στο σχολείο ακόμα, βρε, μικρό κορίτσι. Μπαμπά, πες μου, αυτός είναι φίλος σου? Ναι, κόρη μου, ο κύριος είναι φίλος μου. Την ακρογιαλιά, βράδυνα σινεματάκια. Μανώλη, στόπα, τι μύριζε πως απόβλημα. Κι εγώ σαν κάτι να αισθάνομαι. Και εμένα κάπως μου έρχεται. Τώρα που το λέτε σαν να πονάω κι εγώ. Καλή, τι γι' αυτό μέσα. Αχ, παιδιά, πονάω. Όχι, Βαγγελίστρα μου. Όχι, μάνα μου. Πώς αισθάνεστε, παιδιά? Ο αραβώνος δύο ανθρώπους που είναι πλασμένοι ο ένας για τον άλλο. Απίστευτο! Δεν το πίστευα ποτέ ότι θα ζήσω να δω τον αραβώνα σου. Αχ, ας απομακρύνει κάποιος την καγκά. Πονάω! Υπομονή, αγάπη μου, κάνε κουράγιο. Μη μου λες να κάνω κουράγιο! Μη μου λες να κάνω κουράγιο! Μερούλα μου, κάνεις διαστολές κάθε 2 λεπτά. Θα ρίξει κι άλλο! Συγγνώμη, εσείς τι ακριβώς είπαμε ότι κάνετε εδώ πέρα? Εγώ έβγαινα για να πάω σε ένα μπαρ να πιω ένα ποτό και να ερωτευτώ όταν συνάντησα τον Μάρκο και προτίμησα να έρθω μαζί του για συμπαράσταση. Σας παρακαλώ, πέστε της να φωνάζει πιο σιγά, δεν μπορώ να την ακούω. Μα συγχωρείτε, μήπως μπορείτε να πονάτε λίγο πιο σιγά, γιατί τρομάζουμε. Ξέχασα τις μέρες. Δεν το πιστεύω ρε παιδάκι μου και σε ρώτησα τα πήρες όλα το σπίτι. Ναι, αλλά με ρώτησες άγρια. Και όταν αγριεύεις τα χάνω. Εγώ φταίω που σε διάλεξα για κουμπάρο. Όχι, να διαλέξω τον Μπρίτανη του Πανεπιστημίου Ορτοπροσώπους. Εντάξει ρε, γουλάρετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Νικόλα, πετάξουμε αυτό το περίπτερο. Πάρε τίποτα τυρογαριδάκια, όλο και κάποιο δαχτυλίδι θα έχει μέσα. Ω, δεν χρειάζεται. Έχω πάρει 2 δαχτυλιδάκια πάρα πολύ ωραία για μένα και τον Νικόλα μου. Είναι πάρα πολύ σούπερ. Μια χαρά. Τέλεια, τέλεια. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Έλα ρε κατακουζίνα, έλα να στο φορέσω. Τι είναι αυτό το πράγμα, Ελένη? Τι είναι, δαχτυλιδάκι, Τι δαχτυλιδάκι? Πολύ καλό, γουστάρεις. Σφαίρες, τις έφερες. Σφαίρες? Όχι, είπα κάτι. Όχι, ρε, όχι, κάτσε. Η δικιά μου δεν κάνει. Κάνε, η δικιά μου κάνει. Όχι, θέλουμε άλλη μία. Κανείς δεν έχει. Μπράβο, συγχαρητήρια. Παυλίτο, τι έγινε? Ούτε τι... Συγγνώμη. Τι χάλια είναι αυτά? Να σου εξηγήσω ρε πουλάκι μου. Τη βέρα σου, δώσε μου το. Γιατί? Γιατί κλείνω το γατί. Έλα κουκλίτσα μας, τη στρατηγευόμαστε.